ο κύριος Καλαθάς. Και δεν θα τα άντυχε. Εντάξει, δεν είναι και ότι εύκολο να υπάρχει μια παράταξη εκεί, να είναι δική σου, να τους έχεις ετοιμάσει όλους για να ξεκινήσουν τον αγώνα τους και να μιλούν για τον ίδιο τον Δήμαρχο με τα καλύτερα λόγια. Να το πιάσουμε. Ναι, φιλεξία. Δεν λέγονται. Είναι πράγματα, δηλαδή, η φαντασία των ανθρώπων, τι να πω. Δεν λέγονται στην τηλεόραση, είναι απαράδεκτα πράγματα. Εμείς ξέραμε ότι ο Δήμαρχος είχε ετοιμαστεί τόσο, ο συνδυασμός ήταν κατά 80% έτοιμος, είχαμε πάρει τις αποφάσεις μας, μέχρι και την Παρασκευή μιλούσαμε, δηλαδή εμείς την Πέμπτη το βράδυ ήμασταν μαζί, συζητούσαμε, γιατί κάποιες λεπτομέρειες σε κάποια χωριά θα έπρεπε να τα δούμε επιμέρους, ας πούμε, ποια γυναίκα θα βάλουμε για την ποσόστοση, ποιος θα μπει σε τοπικό. Τέλος πάντων, σε λεπτομέρειες που πρέπει να συζητάει ο Δήμαρχος με τους συμβούλους. Όλα ήταν ότι, και επειδή είχε και ένα κλίμα πάρα πολύ θετικό, ήταν τόσο αισιόδοξος, ας πούμε, και το λέγαμε και το περνούσαμε. Αλλά πέρασε όμως και 3,5 χρόνια πάρα πολύ δύσκολος προς αυτόν, γιατί ήταν τόσο έντονη η δραστηριότητά του σαν δήμαρχος, να κατεβαίνει στην Αθήνα, να παρακολουθεί μελέτες, προγράμματα, όλα αυτά. Νομίζω υπήρξε μια τεράστια πίεση στον εαυτό του. Ήθελε να αποδείξει ότι μπορεί να καταφέρει να κάνει πράγματα για το Δήμο Εμμανουήλ Παπά. Είναι δυναμικός χαρακτήρας, επομένως προσπάθησε αυτό να το βγάλει, να το δώσει. Τώρα μας ακούει κάποιος από το σπίτι και λέει: εντάξει, ο κύριος Καλαθάς δεν άντεξε σε έναν τόσο μικρό Δήμο, το Δήμο Εμμανουήλ Παπά. Δεν είχε το Δήμο Αθηναίων. Δεν έχει να κάνει με αυτό. Ανάλογα και βεβαίως. Οι χιλιομετρικές αποστάσεις είναι το θέμα. Οι υποχρεώσεις είναι πολύ μεγαλύτερες. Είναι φυσικά. Όσο μεγαλύτερη. Δεν το συζητώ. Δεν είναι δημοσερών. Άντε, πήγα πολύ μακριά. Δεν είναι δημοσερών. Φυσικά, εντάξει. Μα δεν αντιλέγει. Αλλά το δίνω ως παράδειγμα ότι εκείνοι οι δήμαρχοι και αν έχουν προβλήματα. Κάθε οργανισμό. Μεγάλα κονδύλια. Δεν το συζητώ. Ναι, δηλαδή, τεράστια η διαφορά αυτό. Τεράστια η διαφορά. Φυσικά. Γιατί δεν άντεξε σε έναν μικρό Δήμο. Δεν έχει να κάνει με το μικρό Δήμο. Χρόνια που τα λέω, αλλά είναι μικρό Δήμο. Νομίζω ότι έχει να κάνει με τον οργανισμό κάθε ανθρώπου και με το χαρακτήρα των ανθρώπων. Γιατί άντεξε ο Καλαθάς 25 χρόνια που είναι στην αυτοδιοίκηση και έχει βάλει υποψηφιότητα και άλλη φορά και δεν έχει εκλεγεί στο παρελθόν και ήταν πρόεδρος κοινότητος. Δηλαδή έχει να κάνει με τα κοινά. Νομάρχης 2 χρόνια, δεν διαχειρίστηκε ένα έργο. Ένα νομό ολόκληρο. Γι' αυτό σας λέω ότι δεν έχει να κάνει με το πόσο μεγάλος. Δεν άντεξε ως επικεφαλής δηλαδή. Γιατί αλλιώς είναι να είσαι νομαρχιακός σύμβουλος, να είσαι αντινομάρχης και άλλο. Την έχει ο Δήμαρχος πάντα. Δοκιμάστηκε και απέτυχε δηλαδή. Όχι, γιατί σαν αντινομάρχης πέτυχε και θα είχε πρόβλημα. Όχι απέτυχε, γιατί το έργο εντάξει, θα παραδώσει, έκανε δουλειά, δεν το συζητάω. Απέτυχε στο κομμάτι των αντοχών, να το πω έτσι. Αντοχές οργανικές. Δηλαδή κάποια στιγμή αρχίζουν οι αντοχές μας και ίσως και οργανικά. Κάποιοι άνθρωποι μπορούν να αντέξουν. Στην προκειμένη περίπτωση τώρα, σε αυτή τη συγκυρία, αυτή τη στιγμή, ίσως ο Δήμαρχος, ας πούμε, ένιωσε αυτή την πίεση στον οργανισμό του. Από εκεί και πέρα. Τώρα γιατί να τη νιώσει αυτήν την πίεση. Τώρα εννοείται ότι προχώρησε το έργο της υπόθεσης των φωτοβολταϊκών. Τότε ήταν δύσκολη εποχή για τον ίδιο. Προχώρησαν τα πολλά θέματα και τα προβλήματα που ανέκυψαν κατά περιόδους. Και το πιο σημαντικό, παρέδωσε το Δημαρχείο. Άφησε δηλαδή και κάτι να τον θυμίσει. Άρα από όλα αυτά που λέτε, και επειδή τον γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, δεν θα ήταν ο άνθρωπος που θα παραιτούνταν τόσο εύκολα. Δεν το έκανε δηλαδή ούτε επιπόλαια, ούτε χωρίς να σκεφτεί πάρα πολύ σοβαρά και βέβαια εγώ πιστεύω ότι η θέλησή του να παραιτηθεί ήταν μήνες πριν, το πιστεύω δηλαδή. Απλά επειδή μας είχε όλους δίπλα του και εμείς να τον πιέζουμε γιατί γνωρίζαμε ότι πάμε καλά, ο συνδυασμός πάει καλά, να πάρουμε τις εκλογές, να πάμε στις εκλογές, όλα αυτά και είχε μια πίεση και από εμάς. Δεν μπορούσε να μας αντιμετωπίσει ως προς αυτό. Δηλαδή, τι να σας πω αυτή τη στιγμή που θέλετε τόσο πολύ. Ο κ. Καλαθάς την Παρασκευή είχε βγει τηλεφωνική στην εκπομπή. Μα αφού όμως την Πέμπτη, παράδειγμα, να σας πω, την Πέμπτη το βράδυ, εγώ ήμουνα μαζί του, την Πέμπτη το βράδυ, ήμασταν μαζί και του έλεγα, ας πούμε, Δήμαρχε, πάμε τόσο καλά, είμαστε καλά. Μου λέει, το νιώθω, το εισπράττω από τον κόσμο κλπ. Από τους συμβούλους μου, από τους υποψήφιους που έρχονται στο συνδυασμό. Επομένως, πώς να σας πω, ήταν και από εμάς η πίεση λίγο. Δηλαδή, εγώ τον έδωσα να καταλάβει ότι πάμε καλά και λοιπά. Πώς θα μου πει εκείνη την ώρα, ξέρεις, Πασχαλή, εγώ λίγο έχω ένα θέμα. Την Πέμπτη. Δηλαδή, εσείς είδατε ότι κάτι τρέχει και το σκέφτεται.
Όχι, δεν το αντίθετο. Την Πέμπτη το βράδυ μου λέει όλα θα πάνε καλά και πάμε μπροστά. Πάμε καλά. Άρα όλα κανονικά. Ναι. Εσείς, γιατί μου λέτε εγώ. Ένιωσα ότι οι δυνάμεις του, αυτό που σας λέω, δηλαδή, ότι σωματικά ο άνθρωπος. Τέλος πάντων είχε το θέμα του. Δεν χρειάζεται να το συζητάμε παραπέρα. Το κάνουμε πολύ μεγάλο θέμα. Οργανικά μπορώ εγώ σήμερα. 20 μέρες πριν τις εκλογές. Ναι, ήταν έκπληξη τεράστια. Δεν το συζητώ. Αλλά ένα μήνα πριν τις εκλογές φεύγω. Και ποιος, ένας δυναμικός δήμαρχος, δεν το είπε ποιος να είναι. Βεβαίως, ο εμπειρότερος μπορώ να πω από αυτούς τους ανθρώπους που γνωρίζω. Είναι και επικοινωνιακός. Αλλά να σας πω και κάτι, κυρία Μαυρίδου. Αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ και κάποια στιγμή μπορεί εγώ να καταρρεύσω. Μπορεί ο οργανισμός μου κάτι να συμβεί και να μου πει ο γιατρός καμπανάκι, κυρία Νάνου, πάτε σπίτι σας. Ναι. Γιατί η πίεση σας βαράει στα 50, γιατί δεν μπορείτε να πλέον να λειτουργείτε, γιατί ξέρετε θα υπήρχε και μια περίοδος προεκλογική που θα έφερνε εντάσεις. Είτε μας αρέσει είτε όχι. Δηλαδή τώρα στην ουσία μας λέει ο κύριος Καλαθάς ότι εγώ δεν μπορώ να μπω απλά σε αυτή την περιπέτεια των εκλογών. Γιατί τις ευθύνες. Φαντάζομαι όλα. Σας τα είπε και πιστεύω ότι είναι όλα αυτά μαζί. Θα την έχει. Μέχρι που να τελειώσει η θητεία του. Άρα την πίεση θα συνεχίσει να την έχει. Φυσικά. Μέχρι τέλη. Δεν θα έχει παράλληλα όμως και την πίεση των εκλογών, την προετοιμασία. Τις εκλογές. Έτσι πιστεύω. Ο άνθρωπος ήρθε και μας είπε και το σεβαστήκαμε όλοι. Όλοι όμως. Στην αίθουσα εκείνη ήμασταν όλοι. Τι να σας πω τώρα. Το κλίμα ήταν τόσο παγωμένο και τόσο φορτισμένο που δεν μπορούσαμε και να αντιδράσουμε, εν πάση περιπτώσει. Αλλά δεν θέλω να συνεχίσω αυτή την κουβέντα. Είπε ο κύριος Καλαθάς και δήλωσε και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης τη θέση του, για ποιο λόγο έχει παραιτηθεί. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει λόγος να το συζητάμε. Είναι μια πραγματικότητα. Πάμε παρακάτω. Πρέπει τώρα, να συνεχίσουμε. Μας λένε, χθες απουσίαζαν από τη συγκέντρωση, εκτός από τον κύριο Καραλή που ξέρουμε όλοι, ο κύριος Γκούμας, ο κύριος. Να με συγχωρείτε. Ο κύριος Καρακώστας και ο κύριος Πέτρου. Ο κύριος Γκούμας και ο κύριος Πέτρου ήταν από τα άτομα που ήδη καιρό πριν είχαν φύγει από το συνδυασμό. Αλλά ναι, ο κύριος Γκούμας και εγώ δεν είναι κάτι καινούριο αυτό, το ξέραμε. Εμείς δεν μιλάμε για αυτούς τους ανθρώπους, είχαν ήδη. Αυτοί είχαν φύγει από το συνδυασμό. Ναι, μα δεν το. Μήπως το κάνουμε αυτή την επισήμανση και οι άλλοι. Δεν να σας πω, όχι, ο Χάρης μπορεί για κάποιο λόγο να μην ήταν χθες μαζί μας. Είναι μαζί σας. Ούτε προχθές ήταν, ούτε στην ανακοίνωση του κυρίου Καλαθά ήταν εκεί. Μαζί με τον κύριο Γκούμα ήταν. Μάλιστα. Ούτε ο κύριος Χάρης ήταν στην ανακοίνωση του Δημάρχου εκεί, που σημαίνει ότι μπορεί και να λείπει κιόλα. Δεν ξέρω, δεν επικοινώνησα μαζί του ειλικρινά και δεν το ρώτησα δηλαδή. Αυτό ξέρετε το ερώτημα. Δεν είχε λόγο δηλαδή να μην είναι. Είναι και εκείνες οι φωνές που λένε ότι δεν μπορούσε να κάνει συνδυασμό. Πάντα θα υπάρχουν τέτοιες φωνές. Αποδείχθηκε χθες αν δεν μπορούσε να κάνει συνδυασμό. Δηλαδή, αν ήμασταν 30 άτομα, γιατί έχει υποθεί αυτό και το έχω ακούσει και στο χωριό μου δηλαδή, ότι δεν μπορεί να κάνει συνδυασμό, και όλοι είναι 25-30 άνθρωποι δίπλα του, εχθές δεν θα μπορούσε να ήταν όλοι αυτοί εκεί. Και χθες ήταν όλοι εκεί. Και βέβαια από εδώ και πέρα, γιατί αλλάζει και μια. Είχε τόσο κόσμο. Αν μπορείτε να δεν έχω ενημερώσει, αλλά όχι, νομίζω θα έχετε πλάνα. Θα έχετε πλάνα. Αυτό, για να δούμε αν και οι κάμερες ήρθαν πριν ξεκινήσουμε και πριν έρθει ο κόσμος όλος, αλλά παρόλα αυτά πάλι θα έχετε στα πλάνα. Θα δείτε. Να καταλάβουμε τι έγινε. Όχι, θα καταλάβετε. Είναι μετρημένα αυτά που σας λέω. Δεν έχω λόγο άλλωστε, γιατί οι κάμερες ήταν εκεί, θα το βλέπανε και θα σας το μεταφέρανε. Ήμασταν περίπου 110 άτομα και σας είπα και πριν 20 από αυτά περίπου ήταν φίλοι που ακολουθήσανε και οι υπόλοιποι ήταν οι άνθρωποι που συμμετέχουν. Εσείς πώς το μάθετε, κυρία Νάνου? Εγώ το έμαθα από το Δήμαρχο εκείνο το βράδυ που ανακοίνωσε. Εκείνο το βράδυ. Σε όλους εκείνο το βράδυ το είπε. Το στο 90% πιστεύω. Δεν πήρε κάποιον τηλέφωνο πιο πριν? Όχι, γιατί νομίζω δεν πήρε, γιατί ήξερε ότι θα προσπαθήσουμε να τον αποτρέψουμε. Δηλαδή σας πήρε όλους τηλέφωνο και σας είπε έχουμε έκτακτη σύσκεψη? Ναι, θέλω να σας ενημερώσω, θέλω να είστε το βράδυ εκεί. Και πήγαμε εκεί για να ενημερωθούμε. Ήταν πάρα πολύ ξαφνικό, δεν το συζητώ τώρα, ούτε καν ακόμη δηλαδή το συζητώ και δεν ήταν μόνο και είναι. Βουρκώσατε δηλαδή, εντάξει. Ναι, τέλος πάντων συνεχίζουμε, εντάξει, είναι δύσκολες οι στιγμές αυτές. Ήταν δύσκολη εκείνη η στιγμή δηλαδή που είχαμε μαζευτεί εκεί, γιατί ο ένας κοιτούσε τον άλλον και δεν πιστεύουμε σε αυτά που ακούμε. Εν πάση περιπτώσει, όταν ο κύριος Καλαθάς, αφού αποχώρησε ο Δήμαρχος, έφυγε και γρήγορα. Ναι, με συνοπτικές διαδικασίες έγινε. Μας έκανε την ανακοίνωση, μας παρακάλεσε να δεχτούμε αυτά που θα μας πει. Το καταλάβαμε πάρα πολύ καλά τι μας είπε. Και είπε, παιδιά, αποχωρώ, σας αφήνω να συνεχίσετε να μιλήσετε μεταξύ σας εδώ στο συνδυασμό, να δείτε πώς
θέλετε να προχωρήσετε. Έχετε δύο επιλογές. Δύο λόγια, κάτι να πούμε. Παρακαλώ, δεν θα δεχτώ καμία ερώτηση. Εσείς δεν υπήρχαν εκείνοι που νιώσαν εκτεθειμένοι, δεν αντιδράσανε κάποιοι? Γιατί εντάξει, υπήρχαν σίγουρα εκείνοι οι δημοτικοί σύμβουλοι, εκείνοι υποψήφοι. Εκτεθειμένοι με την έννοια ότι εμείς έχουμε αποφασίσει να είμαστε υποψήφοι μαζί σου. Και εγώ και εσύ λίγο πριν πάμε σε εκλογές, φεύγεις. Ναι. Αλλά από τη στιγμή. Εγώ είμαι εκτεθειμένος, γιατί μπορεί να πήγαινε σε άλλο συνδυασμό. Όχι, αν υπήρχαν άλλοι λόγοι, όχι μόνο, εγώ προσωπικά όχι μόνο θα αντιδρούσα και πολλοί άλλοι σαν και εμένα, γιατί ήταν όντως την τελευταία στιγμή, ας πούμε. Δεν έχεις επιλογή να κάνεις κάτι άλλο. Αλλά ήταν τόσο πιστικός και τα λόγια του έτσι όπως βγήκαν από το στόμα του και ο τρόπος που τα είπε, καταλάβαμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει για το δήμαρχο αυτό. Ναι. Ήταν και ο ίδιος όχι απλά φορτισμένος, δηλαδή σας λέω, δεν ήταν εύκολο και να μας κοιτάει στα μάτια. Δεν ήταν εύκολη η απόφαση του κυρίου Καλαθά. Όχι. Ούτε για τον ίδιο. Επομένως όλο και αυτό τον φόρτισε πάρα πολύ. Φανταστείτε να μας αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος όλους εμάς που ξεκινούσαμε με διάθεση να συνεχίσουμε την πορεία μας. Και έφυγε από την αίθουσα δηλαδή. Και έφυγε από την αίθουσα, είπε ότι δεν θα δεχτεί ερωτήσεις, έφυγε από την αίθουσα και είπε ότι έχουμε δύο επιλογές. Ή να συνεχίσουμε το συνδυασμό και την παράταξη να κατέβει στις εκλογές ή να πάμε στα σπίτια μας. Πρέπει να το συζητήσουμε και να αποφασίσουμε εμείς τι θέλουμε να κάνουμε. Τελικά προτάθηκε από τον ίδιο ο κύριος Μπάλτσιος ή δεν προτάθηκε? Σας λέω όχι. Σας λέω όχι, μα ήμουν εκεί. Δεν έχει κάτι να. Δεν λέω κάτι διαφορετικό. Και πώς προέκυψε το όνομα του κύριου Μπάλτσιου? Ο κύριος Μπάλτσιος είχε μπει ήδη στο συνδυασμό εβδομάδες πριν. Ναι. Στο συνδυασμό του κύριου Καλαθά. Θα κατέβαινε σύμβουλος στον κύριο Καλαθά. Με το συνδυασμό του κύριου Καλαθά. Και ήταν μαζί μας για να ενημερωθεί και αυτός, γιατί και ο ίδιος είχε πάρει κάποιες πρωτοβουλίες σε κάποια χωριά να μιλήσει με ανθρώπους κλπ. Ετοιμάζαμε και τα τελευταία άτομα που θα βάζουμε στο συνδυασμό. Και είχε μιλήσει με τον Δήμαρχο την Παρασκευή. Ο κύριος Μπάλτσιος ήταν μαζί με τον Δήμαρχο την Παρασκευή. Ναι. Επομένως ήρθε και αυτός να ενημερωθεί τι συμβαίνει, εν πάση περιπτώσει. Και άκουσα από τον κύριο Καλαθά αυτό. Ότι παραιτείται. Επομένως η πρόταση ήρθε από τον κύριο Νάσκο. Η πρόταση από ποιον ήρθε? Από τον κύριο Νάσκο. Ναι. Αφού πρώτα αποφασίσαμε όμως όλοι ότι η παράταξη συνεχίζει, δηλαδή ο συνδυασμός αυτός θα συνεχίσει την πορεία του στις εκλογές, άρα πρέπει να βρούμε επικεφαλής. Εκείνο που επισημάνθηκε ήταν ότι δεν υπάρχει πάρα πολύς χρόνος. Καταλαβαίνετε τώρα, μπαίναμε στις διαδικασίες. Βέβαια, το να αυτοπροταθούμε συζητήθηκε ή να γίνουν ετεροπροτάσεις ακόμη. Συζητήθηκε, αλλά δεν εξέφρασε κανείς την επιθυμία. Επομένως είπε ο κύριος Νάσκο ότι να προτείνουμε τον κύριο Μπάλτσιο, ο οποίος και έχει μπει όχι μόνο πιο παλιός, αλλά επειδή τίμησε τον Καλαθά νομίζω με την παρουσία του στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Καλαθά, και λέμε ο άνθρωπος, ας πούμε, έδωσε τον εαυτό του, ξεκίνησε μαζί μας, επομένως είναι παλιός, είναι αυτοδιοικητικός, είναι επίσης ένας ικανός άνθρωπος στην αυτοδιοίκηση, και θεωρήσαμε ότι η πρόταση ήταν καλή για το συνδυασμό να συνεχίσουμε έτσι. Και αφού δεν υπήρχε άλλη πρόταση, την αποδεχτήκαμε. Βέβαια, και ενώ το βράδυ ήμασταν εκεί περίπου 30 άτομα και θεωρήσαμε σωστό να κάνουμε τη χθεσινή συνάντηση για να δούμε, να μετρήσουμε τι θα συμβεί. Γιατί κάλεσε μόνο 30 άτομα? Τους δημοτικούς συμβούλους εν ενεργεία? Εν ενεργεία, ναι. Αυτούς, γιατί δεν θα είχαμε και χώρο. Και παλίκαρα από τους καινούριους, από τις καινούριες υποψηφιότητες. Ας πούμε, ο κ. Μπάλτσιος δεν είναι εν ενεργεία. Γιατί ήταν εκεί? Σας είπα γιατί ήταν εκεί. Θα κατεβαίναμε σε εκλογές. Ήδη συζητούσαν με τον κύριο Καλαθά. Στην ενεργεία, 30 άτομα ήμασταν. Εκτός αν είστε 30 αυτοί που κατεβαίνουν. Δεν κάλεσε όλους και δεν προλάβαινε να ενημερώσει. Δηλαδή αυτό γίνεται Δευτέρα πρωί και Δευτέρα βράδυ ο Δήμαρχος είχε αποφασίσει οπωσδήποτε να δώσει την απάντησή του σε εμάς. Δηλαδή ίσως να μην είχε και το χρόνο, τι να σας πω. Αλλά αυτοί που ήμασταν εκεί είναι αυτοί που συμμετέχουμε στα συμβούλια, είμαστε αυτοί που είμαστε οι εκλεγμένοι, εν πάση περιπτώσει. Και ήταν μαζί μας και ο κύριος Μπάλτσιος. Μάλιστα. Και γιατί να μην είναι άλλωστε? Γιατί να μην είναι? Αφού ήδη κάναμε συζητήσεις για τις εκλογές. Ήδη προετοιμαζόμαστε για τον αγώνα μας. Είναι ένας άνθρωπος που θα ήταν, και μάλιστα θετικά το είδαμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι, ας πούμε, την κάθοδό του μαζί στο ψηφοδέλτιο. Το σοκ ήταν όχι μόνο στους υποψήφιους. Ξέρετε τι, να σας πω λίγο κάτι. Ήταν και στην κοινωνία, αλλά θα σας πω λίγο κάτι που μπορεί να φορτίστηκε. Φορτίστηκε γενικά ο κύριος Δήμαρχος. Τώρα να σας πω και να σας αναφέρω λίγο για κάποια έργα που έχουν γίνει στο Δήμο Μανουλή Παπά. Θα τα πούμε μετά τις διαφημίσεις, γιατί τώρα πρέπει να περάσω σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θα μου πείτε πώς ξεκίνησε γενικότερα το πρόβλημα από
Γενικά πώς το αντιλαμβάνομαι, όχι, πώς το αντιλαμβάνομαι εγώ το πρόβλημα εκεί και πώς, και εγώ αν ήμουν στη θέση του δεν ξέρω και πώς θα αντιδρούσα. Δηλαδή ο κάθε άνθρωπος, ναι, ανάλογα με το χαρακτήρα. Έχει μεγάλη εμπειρία όμως, μην το ξεχνάμε. Βεβαίως. Αν δεν είχε την εμπειρία. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέψαμε στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, με την κυρία Νάνου. Κυρία Νάνου, είπατε λίγο πριν πάμε στις διαφημίσεις ότι εσείς στην ουσία ερμηνεύετε αυτή την αποχώρηση εξαιτίας κάποιων θεμάτων που απασχόλησαν τη Δημοτική Αρχή και τα θέματα αυτά βαρύναν ιδιαίτερα την ψυχολογία του κύριου Καλαθά. Πιστεύω ότι ένα και από αυτά, και κάποια από όλα αυτά που θα πω. Ποια πιστεύετε ότι είναι? Να σας πω λίγο, θα πρέπει να μιλήσουμε λίγο για το έργο του κυρίου Καλαθά, γιατί είναι σημαντικό. Αυτό. Να σας πω το εξής. Γι' αυτό είπα δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει ο κάθε χαρακτήρας και ο κάθε άνθρωπος. Όσο εμπειρία και να έχει, και σαφώς έχει ο Δήμαρχος εμπειρία, τεράστια, όλα αυτά τα χρόνια, όταν φέρνεις ένα έργο σε ένα μικρό χωριό όπως είναι το Νεοχώρι, 4 εκατομμύρια ευρώ, είναι τεράστιο έργο. Να αρδευτούν 4.000 στρέμματα κάμπος, σημαίνει ας πούμε για τους αγρότες το σημαντικότερο, αυτοί που είναι αγρότες το γνωρίζουν. Τεράστιο έργο, δεν ξέρω αν θα ξαναγίνει, αν θα ξανάρθει στο Δήμο τόσο μεγάλο έργο, μακάρι να γίνει και αυτό. Και πας εκεί σαν δήμαρχος στο χωριό αυτό, συζητάς ας πούμε τους ανθρώπους και δεν δείχνουν ας πούμε την ανάλογη, να πω ευγνωμοσύνη, δεν ξέρω ποια λέξη, ή έστω λίγο ενθουσιασμό ή τέλος πάντων να του δείξουν την ικανοποίησή τους απέναντι στο πρόσωπό του, ας πούμε, ότι δήμαρχε πήγες ας πούμε στην Αθήνα, έτρεξες, αγωνίστηκες, μπράβο, το κατέθεσες κλπ. Και σήμερα υλοποιείται. Όταν δεν εισπράττεις αυτό, λες ας πούμε, τι κάνω, ήταν τεράστιο έργο. Τώρα μου λέτε ότι ήταν και πολιτικά ευαίσθητος. Δεν θα είναι. Ένα αυτό, να σκεφτείτε ότι τι έχει κάνει ας πούμε για το σφαγείο του Σκοπού, που το σφαγείο του Σκοπού είχε ένα περιορισμό 800 τόνους το χρόνο και ξαφνικά αυτό άνοιξε και έγινε για όλο το χρόνο, δηλαδή να υπάρχουν σφάγια όλο το χρόνο. Η πλατεία του Νεοσουλίου, εγώ συνεχίζω να λέω όμως, η πλατεία του Νεοσουλίου που ήταν ένα έργο του Καλαθά καθαρά, γιατί έχω ακούσει τις προάλλες κάτι και θα το πω, ότι ακούστηκε δηλαδή στο χωριό μου ότι το έργο αυτό η μελέτη αυτή ήταν του κ. Δεδούση. Και λέω σε αυτόν που μου το είπε, λέω σας παρακαλώ πάρα πολύ, το μόνο που δεν θέλω να ακούω είναι σχόλια και ψέματα ας πούμε. Τόσα χρόνια πέρασαν και δεν υλοποιήθηκαν. Ναι, δηλαδή δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα και ήταν επειδή το ζήσα από πολύ κοντά, δηλαδή η μελέτη του Νεοσουλίου έγινε στο Δήμο, δηλαδή από τους υπαλλήλους του Δήμου τα παιδιά δώσανε την ψυχή τους για να γίνει αυτή η μελέτη, εντάχθηκε και όπου να είναι ξεκινάμε, δηλαδή ξεκινάει η μελέτη άμεσα μπορώ να πω, όχι μελέτη, το έργο. Ένα τεράστιο έργο και ξαφνικά μου λένε ότι ήταν η μελέτη του Δεδούση. Δηλαδή, όταν ακούσα αυτά τα πράγματα και λέω, ηρεμήστε, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λέει, έχω ντοκουμέντα. Αν έχετε εσείς ντοκουμέντα, εγώ τι μπορώ να σας πω. Άλλο να έχουμε ένα σκαρίφημα και να έχουμε μια επιθυμία να κάνουμε μια πλατεία στο Νεοσούλιο έτσι όπως την επιθυμούμε. Αν πω κι εγώ σήμερα, ας πούμε, σε έναν τοπογράφο μηχανικό κλπ. Να μου κάνει τι θέλω έτσι την πλατεία μου κι αλλιώς, θα μου φέρει και θα είναι ένα όμορφο σκαρίφημα, το οποίο όμως δεν μπορώ να το πάω παραπέρα. Ναι. Αυτό για να γίνει μελέτη, για να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ, με συγχωρείτε, θα πρέπει να γίνουν 50 φάκελοι δοσιατώσει. Ναι. Τα γνωρίζετε εσείς καλύτερα από μένα. Εμείς δεν είχαμε παρά ένα φακελάκι τέτοιο με ένα σκαρίφημα. Δεν μπορούν να λέγονται τέτοια πράγματα. Οι αναλήθειες αυτές και ανακρίβειες, εντάξει, κάποια στιγμή μπορεί και να απογοητευτείς, να πεις, ας πούμε, τόσο πολύ τρέχω, τόσο αγωνίζομαι. Ας αναγνωριστεί λίγο το έργο μου, όχι λίγο. Αυτό. Δηλαδή όλο αυτό το έβλεπε ο κ. Καλαθάς ότι έκανε έργο στην ουσία. Φυσικά. Έδινε πράγματα. Όχι έκανε έργο. 20 εκατομμύρια ευρώ ήρθαν σε αυτά τα τελικά. Αλλά ο κόσμος δεν το έβλεπε. Δεν μπορούσε να καταλάβει τι προσφέρει και τον απογοήτευε. Δείτε τώρα. Κάποια έργα που δεν είναι έργα βιτρίνας. Τώρα μου δίνετε πάσα να αμφισβητήσω πάλι έχει πρόβλημα για την κατάρτιση του ψηφοδελτίου. Γιατί αν δεν υπήρχε ανταπόκριση στα όσα προσέφερε, αυτό τι σημαίνει ότι δεν μπορούσε να κάνει και ψηφοδέλτιο. Όχι. Σας λέω εγώ τώρα. Άρα δηλαδή ένα απλό θα σας πω, ένα απλό. Δεν θα σας τα αναλύσω με λεπτομέρειες, τι και πού και τι, να αρχίσουμε από ΓΔΑΠ, κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, πρώτη φορά ήρθα στο Δήμο μας. Για πόσα πράγματα να σας πω που έχουμε κάνει σε, αυτή τη δημοτική, σε αυτό το χρονικό διάστημα. 20 εκατομμύρια γραμμένα, ένα-ένα, έχουν έρθει στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά.
Πείτε μου σε έναν τόσο μικρό Δήμο ποιος άλλος δήμαρχος κατάφερε να φέρει 20 εκατομμύρια ευρώ. Ο Καλαθάς είναι μεγάλος δήμαρχος, είναι πολύ δυνατός χαρακτήρας, είναι πολύ ισχυρογνώμων και όταν βάλει κάτι στο μυαλό του το πετυχαίνει. Ο στόχος του ήταν να κάνει 1, 2, 3, 5 πράγματα, όπως και το Δημαρχείο, και το είδατε, είναι ένα κόσμημα. Και ό,τι θέλουν να σου λένε για τα χρήματα και πόσα και τεράστια τα ποσά κλπ. Πολλοί θέλανε να κάνουν παλιά. Εδώ πήγαν μέχρι τη δουλειά στις αίρες και είδατε πώς. Όλοι θέλουν, δεν θα σχολιάσω κανένα άλλο Δήμο. Όλοι θέλανε να κάνουν ένα Δημαρχείο στο Δήμο Μανουήλ Παπά. Ναι, προσπάθησαν πολύ. Όλα αυτά τα χρόνια. Και καταφέραμε εμείς να κάνουμε με 400.000 στο Δημαρχείο. Δεν μπορώ εγώ να ακούω. Εντάξει, εκείνο που είχατε δεν ήταν Δημαρχείο τώρα, εντάξει. Όπως το λέτε. Δεν ήταν τώρα, εντάξει, δεν μπορούσε να δουλέψει. Δεν μπορούσε να δουλέψει ο Δήμος. Άμα δείτε τώρα οι υπηρεσίες πώς λειτουργούν, δηλαδή εγώ σήμερα πήγα το πρωί, είχαμε Οικονομική Επιτροπή, ήμουν στο Δήμο και είδα όλους τους υπαλλήλους εκεί και πήρα όποια πληροφορία ήθελα. Δεν μπορούσα να το κάνω πριν. Έπρεπε να μετακινηθώ με το αυτοκίνητό μου, να πάω στο σκοπό, εάν ήταν ο υπάλληλος εκεί, αν δεν ήταν ο άλλος, να πάω στον άλλον. Για τον πολίτη. Η υπόθεση των φωτοβολταϊκών όμως ήταν μια απόφαση του Δημάρχου, έτσι όπως την χειρίστηκε γενικότερα αυτή την υπόθεση, είχε πολιτικό κόστος. Ήταν μια απόφαση που κόστησε. Το ξέραμε. Όταν πήραμε την απόφαση για τα φωτοβολταϊκά, ναι, μεν ήταν η ιδέα του Δημάρχου, αλλά ήμασταν και εμείς δίπλα, οι οποίοι συνηγορήσαμε στο να πάρουμε αυτή την απόφαση. Και δυναμικά είπαμε τον Δήμαρχο ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Είχαμε κατανοήσει και είχαμε δει ότι είναι μια νέα πηγή ενέργειας, δηλαδή και εμείς θα την απορρίψουμε. Ο Δήμος βλέπουμε ότι έσοδα από την κεντρική εξουσία δεν έρχονται. Τώρα έρχονται. Όχι. Τι θα γίνει, όχι, τα φωτοβολταϊκά έρχονται χρήματα. Ναι, φυσικά. Μιλάω γενικά ότι δεν έρχονται χρήματα. Και ένας δήμαρχος θεωρώ ότι έχει υποχρέωση όταν δει κάπου φως να μπορεί να το εκμεταλλευτεί και να φέρει ό,τι μπορεί στο Δήμο του. Στην προκειμένη, από το εάν υλοποιούνταν όλα τα τετραγωνικά επάνω στο βουνό, ο Δήμος είχαμε υπολογίσει ότι θα έπαιρνε 100.000 το χρόνο. Ναι. Από ενίκια σε ένα βουνό που είναι γυαλί. Δεν έχει τίποτα επάνω. Πιστέψτε με, εγώ όταν έγιναν όλα αυτά τα επεισόδια, πριν γίνουν μάλλον, ξεκίνησα και πήγα πάνω να δω το χώρο για να έχω να πω στους πολίτες τι έχω δει, εν πάση περιπτώσει, εκεί πάνω. Διαφωνούν κάποιοι και καλώς κάνουν, χώρος τους είναι, το χωριό τους είναι, δεν αντιλέγω. Αλλά όμως εμείς θα πρέπει να βλέπουμε μπροστά όταν αυτό ξέρουμε ότι δεν κάνει ζημιά. Τώρα υπόθηκαν πάρα πολλά, είδατε ότι ξέραμε ότι θα έχουμε πολιτικό κόστος εμείς. Το γνωρίζαμε αυτό το πράγμα, αλλά έπρεπε όμως να δούμε και το σύνολο του Δήμου. Δεν θα μένουμε. Και φυσικά όταν παίρνεις τέτοιες αποφάσεις θα έχεις και πολιτικό κόστος. Ο κύριος Καλαθάς το ίδιο έγινε με τις, σας διακόπτω, με τις συνενώσεις των σχολείων. Εκεί επίσης ήξερε ότι θα έχει μπροστά του, θα βρει γονείς. Βέβαια γι' αυτό. Ξεπεράστηκε αυτό όμως. Όλοι οι δήμαρχοι το είχαν αυτό το πρόβλημα. Ξέρετε τι έχω ακούσει. Λέει ο Δήμαρχος, χαίρομαι σήμερα πάρα πολύ που όταν συναντά κάποιους γονείς, που σήμερα είναι τα παιδιά τους στα πολυδύναμα αυτά σχολεία που δημιουργήθηκαν στον Δήμο μας, χαίρομαι λέει πάρα πολύ όταν ακούω τις μητέρες να λένε Δήμαρχε, καλά έκανες τελικά. Αυτό που σας είπα πριν, αυτό είναι μια ικανοποίηση για τον Δήμαρχο. Εντάξει, και δεν είχε τόσο πρόβλημα. Σχετικά έληξε γρήγορα αυτό το θέμα. Εντάξει, δεν ήταν όπως ήταν τα φωτοβολταϊκά, για παράδειγμα. Τα φωτοβολταϊκά νομίζω ότι 3-5 άνθρωποι απασχόλησαν και έφεραν στα άκρα το θέμα αυτό των φωτοβολταϊκών. Τέλος πάντων, υπήρχε απογοήτευση, μου λέτε, που δεν βοήθησε καθόλου όλο αυτό και στην υγεία του. Γι' αυτό τον βλέπαμε και κατά τη συνεδριάση να χάνει την ψυχραιμία του. Έχουν γίνει απίστευτα πράγματα κατά τις συνεδριάσεις του Δήμου Εμμανουήλ Παπά και ιδιαίτερα ανάμεσα στον κύριο Καλαθά και στον κύριο Κετσετζή. Την τελευταία φορά ακούστηκαν και λόγια και χαρακτηρισμοί και πήγαν ένας κοντά στον άλλο. Νομίζω και δεν έπρεπε να γίνει και από τους δύο, πιστέψτε με. Δηλαδή πάντα προκαλείσαι από κάπου, δεν ξεκινάς ξαφνικά. Δηλαδή έρχομαι εγώ ήρεμη εδώ και αν δεν με προκαλέσετε θα αρχίσω να φωνάζω. Όχι. Κάτι θα με προκαλέσει για να αντισταθώ και να αφαιρθώ ανάλογα. Μερικές φορές όμως μπορεί να προκαλέσει και κάτι, γιατί εγώ έχω κάτι άλλο να κρύψω και με ενοχλεί η αιρεότηση. Όχι. Και άμα θα δείτε γενικά όλα τα πρακτικά των συνεδριάσεων, νομίζω ότι δεν θα βρείτε τέτοια ψεγάδια μέσα. Νομίζω ότι χρειάζονται και εντάσεις καμιά φορά στα Δημοτικά Συμβούλια, αλλά γενικά δεν είχαμε και ιδιαίτερες εντάσεις. Ήταν συγκεκριμένες και τα χρονικά διαστήματα που γινόταν αυτά και ίσως κάποια φορά και σκεμμένα γινόταν αυτά. Μάλιστα. Πάντως όλα ήταν τέλεια, όπως μου τα βλέπετε. Τέλεια αλλά δεν μπορεί να είναι. Τέλεια δεν μπορεί να είναι όλα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε, ίσως να θέλαμε να κάνουμε και άλλα πράγματα. Και βέβαια το έργο συνεχίζεται, δηλαδή δεν σταματάμε εδώ. Εγώ θεωρώ και ότι ο κύριος Μπάλτσιος που έρχεται τώρα στο συνδυασμό και θα συνεχίσουμε και θα πάμε σε εκλογές μαζί του, είναι ένας πολύ επίσης δυναμικός άνθρωπος. Δεν έχει το χαρακτήρα του Καλαθά.
Τον εκρηκτικό χαρακτήρα. Τον εκρηκτικό, αλλά είναι πάρα πολύ πεισματάρης ό,τι ξεκινήσει και είναι πάρα πολύ εργασιομανής. Το έχει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι κάτι. Εμείς θέλουμε δηλαδή ο συνεχιστής του κυρίου Καλαθά να είναι αντάξιος του κυρίου Καλαθά και γι' αυτό τον αποδεχτήκαμε καθολικά, γιατί πιστεύουμε ότι αυτή είναι η πραγματικότητα με τον κύριο Μπάλτσιο. Σκεφτήκατε εσείς να φύγετε από την παράταξη? Ναι. Εγώ ούτε μετά από όλο αυτό που έγινε. Ούτε λεπτό. Να μην είστε υποψήφιος. Θα επιθυμούσα διακαώς να είναι ο κύριος Καλαθάς δήμαρχος. Σας το λέω και το έχω πει και το ξέρουν όλοι, γιατί παραδέχομαι ανθρώπους, ας πούμε, σαν τον κύριο Καλαθά που σε κοιτάνε στα μάτια, σου λένε δύο κουβέντες. Πρέπει να το αντιληφθείς και αν δεν το αντιληφθείς, εκνευρίζεται. Και δηλαδή, τι δεν καταλαβαίνεις, και το έχει, ναι. Θέλω όμως, όχι, το πιστεύω, το γνωρίζω πάρα πολύ καλά τον Βίρον τον Μπάλτσιο. Έχω να πω ότι είμαστε συγγενείς με τον Βίρον τον Μπάλτσιο. Άρα εσείς δεν επομένως, εγώ τον γνωρίζω πάρα πολύ καλά και σαν χαρακτήρα, και επειδή τα πράγματα που έρχονται και τα χρόνια που έρχονται πλέον θα είναι πάρα πολύ δύσκολα, νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι στα ηνία του Δήμου πάλι ένας έμπειρος πολιτικός. Ο κύριος Νότας θεωρείται ότι είναι ο σκληρός σας αντίπαλος? Σκληρός αντίπαλος δεν θα. Ο δυνατός αντίπαλος? Όχι, δεν θα το έλεγα. Δεν είναι? Όχι, δεν θα το έλεγα. Δηλαδή, η υποψηφιότητα όχι, άλλες... ειλικρινά σας το λέω, δεν πιστεύω. Δηλαδή δεν καμία υποψηφιότητα, δεν βλέπετε να είναι δυνατή, έτσι ισχυρή? Όπως είμαστε εμείς. Όχι, δεν το πιστεύω. Είσαι πιο ισχυρή θεωρείτε? Ναι, έτσι θεωρώ, γιατί ακούω, ας πούμε, έχει ο καθένας δικαίωμα βασικά να έχει φιλοδοξίες για τον εαυτό του και να βάζει υποψηφιότητα κλπ. Εκείνο που δεν μου άρεσε εμένα προσωπικά στον κύριο Νότα ήταν ο τρόπος που ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του. Δηλαδή? Χωρίς να έχει παραιτηθεί από το συνδυασμό, χωρίς να έχει μιλήσει με εμάς τους συναδέλφους του, χωρίς να έχει ενημερώσει τον ίδιο τον δήμαρχο. Εγώ το άκουσα από την τηλεόραση ότι είναι υποψήφιος. Ότι είναι υποψήφιος δήμαρχος του Δήμου Εμμανουήλ Παπά. Και ξεπλάγει. Θεωρώ ότι. Ναι, όταν βγήκε το ρωτήσαμε κιόλας και είπε ότι το μαθαίνει από την τηλεόραση. Μα είναι δυνατόν τώρα εμείς να έχουμε συνεργαστεί 3,5 χρόνια τώρα, σύμβουλους του Καλαθά, είμαστε μαζί, μιλάμε μαζί. Ψηφίζουμε όλες τις αποφάσεις της παράταξης. Δεν είχαν καλή σχέση και δεν το γνωρίζετε? Δεν μας το έδειξε κάποιο πρόβλημα είχαν οι δύο άντρες και δεν το γνωρίζετε? Ειλικρινά σας μιλάω, κυρία Μαυρίδου, μέχρι και την τελευταία στιγμή εγώ δεν αντιλήφθηκα ότι ο κύριος Νότας έχει κάποιο πρόβλημα με τον κύριο Καλαθά. Ειλικρινά σας μιλάω. Ή με κάποιον από εμάς. Εγώ δεν το εισέπραξα. Ειλικρινά σας μιλάω. Δηλαδή το άκουσα το ίδιο από την τηλεόραση και ξεπλάγει. Δεν είναι δυνατόν να ακούω αυτό το πράγμα. Κι όμως. Δηλαδή έχω μείνει άνετη και με τον κύριο Νότα, με τη συμπεριφορά, δηλαδή με τον τρόπο που. Γιατί θα ήταν θεμιτό και σεβαστό. Ο καθένας έχει δικαίωμα, κρίνει τις δυνάμεις του, λέει: έχω και κάποιους ανθρώπους πίσω μου, με παροτρύνουν κλπ. Ναι. Αλλά έρχεσαι, κύριος, κάνεις την παρέτησή σου, μιλάς με τους συναδέλφους σου. Παιδιά, εγώ έχω φιλοδοξία, θα κάνω αυτό το όνειρό μου πραγματικότητα, ή δεν ξέρω αν γίνανε συνεργασίες, συζητήσεις κλπ. Με ανθρώπους. Δικαίωμά του είναι. Όπως επίσης και δικαίωμα του κυρίου Δαβίδου Σωτρόπουλου είναι. Ο οποίος βέβαια πολύ πιο πριν παραιτήθηκε. Παραιτήθηκε από το συνδυασμό του και είπε: παραιτούμε, και μετά ανακοίνωσε υποψηφιότητα. Μετά από έναν μήνα από την παραίτησή του. Δηλαδή αυτό το βρίσκω αντρίκιο. Ειλικρινά σας μιλάω. Αλλά έτσι. Εσείς γιατί λέτε ότι εμείς είμαστε πιο δυνατή υποψηφιότητα, ο πιο δυνατός συνδυασμός? Θεωρώ ότι. Θα σας πω, ακούω από τον έναν συνδυασμό να μιλάει ότι οι νέοι πρέπει να πάνε μπροστά και πρέπει να πάρουν τα ηνία του Δήμου. Και λέω εγώ, γιατί εγώ είμαι μεγάλη. Τι εννοούν όταν λένε οι νέοι είναι αυτοί που πρέπει να πάρουν τα ηνία? Και ο μεγάλος που έχει την εμπειρία δεν θα πρέπει να συνυπάρχει? Εγώ λέω ότι θα πρέπει και οι μεγάλοι με τους μικρούς να γίνεται πάντρεμα, να υπάρχουν σε ένα συνδυασμό, οι μικροί να μαθαίνουν από τους μεγάλους και οι μεγάλοι να διδάσκουν στους μικρούς και ταυτόχρονα να προχωρούν και να βλέπουν πώς θα πάνε στο μέλλον. Δεν μπορούν μόνο οι νέοι που, ας πούμε, εγώ πριν εκλεγώ και πριν είμαι κοντά μέσα στα πράγματα και σαν αντιδήμαρχος, δεν μπορούσα να γνωρίζω λεπτομέρειες. Ειλικρινά, πιστέψτε με, δεν είχα ασχοληθεί με την αυτοδιοίκηση και δεν γνώριζα λεπτομέρειες πώς λειτουργεί το κομμάτι αυτό. Και θεωρώ ότι είναι τόσο σημαντικό, και ένας λόγος που μου είπατε πριν εσείς γιατί όχι, ένας λόγος που εγώ δεν αυτοπροτάθηκα ήταν αυτός. Είναι μια τεράστια ευθύνη, ένα πράγμα που δεν το γνωρίζω με τη λεπτομέρειά του. Η αυτοδιοικητική όμως, όπως με την εμπειρία που έχει ο κύριος Μπάλτσιος, ο δήμαρχος δεν το συζητώ δηλαδή, και ο συνεχιστής του κυρίου Δημάρχου που είναι ο κύριος Μπάλτσιος, χρειάζεται, είναι απαραίτητη. Θεωρώ ότι δεν την έχει ούτε ο κύριος Νότας,
ούτε ο κύριος Σωτηρόπουλος. Όχι ότι έχω κάτι μαζί τους ή ότι δεν θα μάθουν ή ότι δεν... όποιος λέει, κάπως λέει η παροιμία, ότι... Μάλιστα. Άρα, για τον κύριο Δαβίδη Σωτηρόπουλο αποδίδεται για τους λόγους αυτά που λέτε τόση ώρα, ότι δεν είναι τόσο ισχυρή. Ναι, θεωρώ ότι θα κάνουν τον αγώνα τους. Ναι, μεν, αλλά πρέπει να υπάρχει και ένα πάντρεμα, μας λέτε. Μα φυσικά. Οι λόγοι λέτε ότι είναι αυτοί που δεν θεωρείται τη συγκεκριμένη υποψηφιότητα δυνατή. Οι λόγοι για τον κύριο Νότα, για την υποψηφιότητα του κύριου Νότα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο πρώτον έβαλε υποψηφιότητα. Δεν γνωρίζω, δεν αντιλήφθηνε ότι σε εμάς υπήρχε κάποιο πρόβλημα μαζί του. Δεν το κατάλαβα. Εκεί ξέρετε ποιος είναι ο συνδυασμός, έχετε μάθει ποιοι είναι υποψήφοι για να μπορέσετε να έχετε και άποψη. Όχι ακόμη, να σας πω κάποια ονόματα έτσι που ακούμε στο χωριό μου, ας πούμε, εγώ κάποια ονόματα που ακούω, εντάξει, θα κάνουν τον αγώνα τους, όλοι τους, αλλά θεωρώ ότι έχουμε μια δυναμική τελείως διαφορετική. Τελείως διαφορετική. Αυτό προσπαθούν τώρα να πούνε, ότι ξαφνικά, δηλαδή μέχρι και χθες, ο Καλαθάς δεν είχε συνδυασμό έτοιμο. Σήμερα άκουσα ότι ο Καλαθάς θα πήγαινε βόλτα και θα κατέβαινε και θα έπαιρνε τις εκλογές. Με τον Μπάλτσιο δεν το βλέπουμε. Δηλαδή τι έγινε, μέχρι χθες ο Καλαθάς δεν είχε συνδυασμό. Σήμερα που βλέπουμε ότι συνεχίζεται συνδυασμός, θα κάνει επικεφαλής, ότι και οι ίδιοι επικεφαλής, άκουσα τον κύριο Νότα να σχολιάζει χθες ότι είναι κάτι το ίδιο, τι εννοεί ίδιο δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω τι εννοεί ίδιο. Ιδεολογικά. Τι εννοεί ιδεολογικά, να μας το πει, να μας το ξεκαθαρίσει. Γιατί εγώ γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι ο κύριος Νότας έχει συζητήσει και με την εναλλακτική κίνηση. Το έχει πει άρρωστο ο κύριος Νικόλτσιος, ότι μιλάει με όλους κλπ. Όταν μιλάμε με όλους, τι εννοείται. Αυτά θα τα πούμε με περισσότερες λεπτομέρειες. Όχι, εγώ τώρα εκφράζω τις απορίες μου, γιατί θεωρώ ότι... δημιουργούνται εντυπώσεις. Μα γιατί να δημιουργούμε, ή λέμε ξεκάθαρα κατεβαίνουμε πολιτικά με το χώρο αυτό και ζητούμε τη στήριξη και θέλουμε τους ψηφοφόρους αυτούς, ή κατεβαίνουμε ανεξάρτητοι και δεν λέμε και έτσι και κυβέτσι, είμαστε ξεκάθαροι. Εμείς είμαστε μια παράταξη ανεξάρτητη, το έχουμε δηλώσει, το έχουμε αποδείξει. Υπήρξαμε και συνυπάρχουμε. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους σε αυτή την παράταξη μέσα που δεν θα τους γνώριζα ποτέ. Τους γνώρισα μέσα από αυτό το συνδυασμό και χάρηκα ακόμη πιο πολύ χθες που θα συνυπάρξουμε πάλι μαζί με αυτούς τους ανθρώπους που δεν ανήκουμε όλοι στον ιδεολογικό χώρο και βλέπω ότι πασχίζουμε όλοι για ένα καλύτερο αύριο για το Δήμο μας. Δεν το κάνουμε δηλαδή τύπης, να το πούμε για να το πούμε. Τώρα πώς είναι υποψήφοι στο σύνολο? 4 μαζί με τον... Όχι, συγγνώμη, δεν το είπα σωστά. Στο συνδυασμό σας, πώς είναι? Μέχρι αυτή τη στιγμή πόσοι είμαστε? Λέτε το 80% του συνδυασμού είναι έτοιμο. Πώς είναι περίπου? Είμαστε γύρω στα 79 με 81 άτομα. Είστε. Λίγο τα δύο άτομα τώρα το αφήνω έτσι. 79 με 81 υπάρχει και πόσοι πρέπει να μέχρι είναι? 120. Α, είναι μέχρι 120? Μα δεν θα έχει, σας λέω, δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Τώρα και ο κύριος Μπάλτσιος θα συνεχίσει τις επαφές του σε όλα τα χωριά για να στελεχωθεί, να ολοκληρωθεί. Αλλά νομίζω και όλοι οι συνδυασμοί σήμερα, ξέρετε, δεν είναι εύκολο. Πάρα πολλά είναι πολύ ο κόσμος, επειδή έχει τα προβλήματά του και πιστέψτε με είναι τόσα πολλά των ανθρώπων και αν μη τι άλλο στην περιφέρεια σαν εμάς δηλαδή. Θα το παρακολουθούμε το θέμα, θα παρακολουθούμε να είστε κοντά μας, να βλέπετε την πορεία μας. Πώς θα κινηθείτε ο συνδυασμός σε αυτές τις εκλογές. Μεγάλο ενδιαφέρον θα παρουσιάζει και το πώς θα λειτουργείτε εσείς, που θα έχετε άλλον δήμαρχο και άλλον επικεφαλής στις εκλογές. Έχει και αυτό το ενδιαφέρον του. Αν ο κύριος Καλαθάς όταν χαλαρώσει, αν προσπαθήσει να περάσει γραμμές, και αυτό έχει ενδιαφέρον. Ο κύριος Καλαθάς είναι δίπλα μας. Ναι. Δεν έχει να περάσει γραμμές. Ο κύριος το να είμαι δίπλα και στηρίζομαι, το να παρεμβαίνω και να δίνω γραμμές. Γραμμές, όχι, δεν θα το κάνει. Όχι, δεν θα το κάνει. Ξέρει πάρα πολύ καλά και ο ίδιος το χαρακτήρα του. Άμα ο κύριος Μπάλτσιος βγει και ο κύριος και μετά τοποθετήσει κάπου τον κύριο Καλαθά, θα σας πειράξει? Να τον τοποθετήσει. Βέβαια, να τον διορίσει. Εμένα προσωπικά? Ναι. Καθόλου. Τι θα πει να με πειράξει? Για το ότι αποχώρησε, αλλά παρόλα αυτά θα μείνει με άλλον τρόπο στο προσκήνιο. Βασικά για μένα θα ήταν δεκτός οποιοσδήποτε είναι δίπλα στο συνδυασμό και οποιοσδήποτε θα έχει εκλεγεί να είναι και πάντα και κοντά και μέσα στα πράγματα. Έχω να σας πω ότι υπήρχαν δημοτικοί σύμβουλοι που δεν ερχόταν στα δημοτικά συμβούλια. Εγώ το λέω με την έννοια αν θα καταλάβετε ότι συνέτρεχε και κάποιος άλλος λόγος. Γιατί ξαναέρχεται, βλέπετε μια συμφωνία δηλαδή στην ουσία και δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει συμφωνία, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχω να σας
δηλώσω ότι ο κύριος Μπάλισσος έπεσε από τα σύννεφα επίσης. Δεν ήταν προετοιμασμένος για κάτι τέτοιο. Είχε χαράξει μια πορεία στη ζωή του, μας το έχει πει. Είχε αλλάξει τρόπο ζωής. Ξαφνικά τον έπεισε ο κύριος Καλαθάς να είναι στο συνδυασμό. Μπήκε και είπε: θα πάω δυναμικά. Εγώ να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έναν καθαρό αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι σε όλους να κάνουν το ίδιο. Σας ευχαριστώ.